δυνατότητες είναι έτοιμο χείρο. Συσκευές έτοιμο. Μεγάλη μέρα σήμερα για το πολεμικό ναυτικό, μεγάλη μέρα για τις ένοπλες δυνάμεις, μεγάλη μέρα για την πατρίδα μας. Η φρεγάτα Κίμων πλέει στα νερά της Ελλάδας, στα νερά του Αιγαίου. Και θα ήθελα να πω χωρίς κανένα στοιχείο υπερβολής ότι η φρεγάτα αυτή στην έκδοση Standard 2++ είναι η πιο ισχυρή φρεγάτα στον πλανήτη. Είναι ένα όπλο το οποίο θα ενισχύσει τις ένοπλες δυνάμεις της πατρίδας μας στη βασική τους αποστολή, που είναι η αποτροπή κάθε επιθετικότητας, η εξασφάλιση του μεγάλου αγαθού της ασφάλειας της ελληνικής κοινωνίας, των Ελλήνων πολιτών της πατρίδας μας. Να εξασφαλίζει την κυριαρχία και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Αυτή είναι η αποστολή της. Θα ήθελα να πω όμως και κάτι παραπάνω. Παρακολουθούμε σήμερα το πέρασμα σε μια νέα εποχή. Οι ένοπλες δυνάμεις της πατρίδας μας, με την Ατζέντα 2030, μετατρέπονται από ένα σύνολο οπλικών συστημάτων σε μια μηχανή γνώσης, επεξεργασίας της πληροφορίας, συνολικής αντιμετώπισης των κινδύνων, ολιστικής αντιμετώπισης των προκλήσεων. Δημιουργούμε δυνατότητα σύγχρονης επεξεργασίας δεδομένων και αντίδρασης σε οποιαδήποτε πρόκληση, μέσα από πλατφόρμες όπως ο Κίμωνας, εντεταγμένες σε ένα σύνολο, με μια ολιστική προσέγγιση. Η Ελλάδα, οι Έλληνες πολίτες, η κάθε Ελληνίδα, ο κάθε Έλληνας μπορούν να αισθάνονται περισσότερο ασφαλείς. Με το δικό τους ειστέρημα, οι ένοπλες δυνάμεις της πατρίδας μας περνάνε στον 21ο αιώνα, με ένα ταχύ και σταθερό βηματισμό. Να είναι πάντα καλά το βαπόρι, να είναι ο Άι Νικόλας στην πλώρη του, να έχει καλούς καιρούς και ούριους ανέμους. Και βεβαίως ο Άγιος Νικόλας να προστατεύει το πλήρωμα και τις οικογένειές τους. Να βάλω μπροστά.